Απορρίφθηκαν τα ασφαλιστικά μέτρα κατά της εκλογής του Νίκου Φασούλη στη Γενική Συνέλευση της ΓΕΣΕ για το επερχόμενο συνέδριο της Ανώτατης Συνδικαλιστικής Ένωσης και η δικαστική εξέλιξη δικαιώνει τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου Ιωαννίνων στην έντονη αντιπαράθεση της προηγούμενης εβδομάδας που κατέληξε στα γνωστά επεισόδια μεταξύ μελών της διοίκησης του Εργατικού Κέντρου. Η ανεξάρτητη παράταξη του Εργατικού Κέντρου Νομού Ιωαννίνων ανακοινώνει ότι η αίτηση για την έκδοση προσωρινής διαταγής που είχε κατατεθεί από 5 σωματεία του ΠΑΜΑ και συγκεκριμένα τα σωματεία επισητισμού, οικοδόμων, εμποροϊπαλλήλων, γάλακτοστροφίμων και ποτών και βοηθών φαρμακείων, προκειμένου να ακυρωθεί η εκλογή του Προέδρου του Εργατικού Κέντρου ως αντιπροσώπου της ΓΕΣΕ και να επαναληφθεί η συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου, απορρίφθηκε από το μονομελές Πρώτο Δικείο Ιωαννίνων. Αυτό κάνει γνωστό με ανακοίνωσή του ο Πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Ιωαννίνων Νίκος Φασούλης, συμπληρώνοντας πως η εξέλιξη αυτή δικαιώνει τον ίδιο και απαντά με τον πλέον κατηγορηματικό τρόπο στους ισχυρισμούς των στελεχών του ΠΑΜΕ ότι η εκλογή του έγινε με τρόπο νόθο και παράνομο. Στο δικαστήριο, επομένως, γράφτηκε το επόμενο επεισόδιο μετά τους σε βάρος των Γκάρτζιου και Μπαλακέρα προπυλακισμούς της προπερασμένης Δευτέρας και εκεί προσέφυγαν τα στελέχη του τοπικού ΠΑΜΕ προκειμένου να ακυρώσουν την επιλογή 6 πρωτοβάθμιων συνδικαλιστικών σωματείων του νομού μας να εκπροσωπηθούν στη ΓΕΣΕ από τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου. Η πρώτη απόφαση των ασφαλιστικών μέτρων δικαιώνει τον Νίκο Φασούλη. Ωστόσο και τα 5 σωματεία του ΠΑΜΕ προσέφυγαν εκ νέου στη δικαιοσύνη καταθέτοντας αγωγή αυτή τη φορά με νέα ασφαλιστικά μέτρα κατά μόνο της απόφασης εκλογής του Νίκου Φασούλη ως αντιπροσώπου. Η εκδίκαση των ασφαλιστικών μέτρων θα γίνει την ερχόμενη Δευτέρα. Γι' αυτό και σήμερα ερωτηθής εκ μέρους του Σωματείου Οικοδόμων ο Σωτήρης Μανούσης δήλωσε πως η υπόθεση δικαστικά τουλάχιστον δεν έληξε ακόμα, ερμηνεύοντας πάντως με τον δικό του τρόπο την υπόθεση. Δεν βγήκε απόφαση η οποία δικαιώνει τον πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου. Βγήκε απόφαση από την δικαστή ότι δεν είναι αυτή η αρμόδια. Οπότε συνεχίζουμε την κίνηση των ασφαλιστικών μέτρων και θα, από ό,τι φαίνεται, νομίζουμε την Παρασκευή θα υπάρξει δικάσιμη. Ξανά, ώστε να υπάρξει από αυτό που είναι πραγματικά αρμόδιος. Έτσι κι αλλιώς, εμείς δεν θα μείνουμε σε μια δικαστική απόφαση και τι θα γίνει. Και αυτή που βεβαίως μπορεί να είναι όποια θέλει. Εμείς θα συνεχίσουμε γιατί νομίζουμε ότι η πράξη αυτή είναι παράνομη, δεν μπορεί να είναι αντιπρόσωπος η ΓΕΣΕ και θα το πάμε μέχρι το τέλος. Την ίδια ώρα, βέβαια, ο κ. Μανούσης υποστήριξε πως πρόκειται για ένα θέμα που δεν λύνεται δικαστικά. Το ότι είναι παράνομο φαίνεται, η εκλογή φαίνεται, καθώς δεν είχαμε, και εγώ προσωπικά που είμαι αντιπρόσωπος του Εργατικού Κέντρου, δεν μου δόθηκε η δυνατότητα να είμαι υποψήφιος. Τώρα, αν μιλάμε για μια δημοκρατία όπου οι 80 από τους 95 αντιπροσώπους δεν είχαν το δικαίωμα, ενώ είχαν το δικαίωμα να είναι υποψήφιοι, δεν το γνώριζαν, τώρα να βγάλει ο καθένας τα συμπεράσματά του για το ποιος είναι νόμιμος. Ότι ενώ ο γραμματέας είναι υπεύθυνος να υπογράφει τα έγγραφα, τα υπέγραφα ο αναπληρωτής γραμματέας, ας βγάλει και ο καθένας τα συμπεράσματά του. Από εκεί πέρα, επειδή είναι συνδικαλιστικά αυτά τα ζητήματα και αφορά πρώτα και κύρια την εργατική τάξη και τους εργαζόμενους, νομίζουμε ότι ο καθένας υπάρχει και η λογική. Ο νόμος μπορεί να λέει ό,τι θέλει και η λογική λέει η εξής, ότι στα εν κρυπτό έκαναν εκλογές για την αντιπρόσωπο της ΓΕΣΕ, χωρίς να γνωρίζουμε τίποτα.